Απόψη σας. Λοιπόν, κύριε Λιάκο, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η υπόθεση του ΕΠΚΕ είναι μια σοβαρή υπόθεση. Και ακριβώς επειδή είναι σοβαρή, απαιτεί σοβαρότητα. Απαιτεί αλήθεια, τεκμηρίωση και θεσμική υπευθυνότητα. Όχι πολιτικό θόρυβο, όχι εύκολους συμψηφισμούς και σίγουρα όχι προσπάθεια ποινικοποίησης της πολιτικής ζωής του τόπου. Το νομικό σκέλος του ζητήματος καλύφθηκε εκτενώς από τον καλό συνάδελφο Σταύρο Κελέτσι, ο οποίος εξήγησε τους λόγους για τους οποίους τα στοιχεία που παρουσιάζει η αντιπολίτευση δεν αποτελούν ενδείξεις ικανές για τη σύσταση της Προανακριτικής Επιτροπής. Άρα, τι έχουμε εδώ? Έχουμε αποσπασματικές συνομιλίες, αποκομμένες από το πραγματικό τους περιεχόμενο, που επιχειρούν να μετατραπούν τεχνητά σε ποινικό αφήγημα. Και εδώ αρχίζει το πραγματικό πολιτικό ζήτημα. Γιατί η αντιπολίτευση δεν έχει ως προτεραιότητα να φωτίσει το πραγματικό σκάνδαλο του ΕΠΚΕ. Γιατί το πραγματικό σκάνδαλο είναι οι διαχρονικές παθογένειες ενός προβληματικού μηχανισμού που επί χρόνια επέτρεπε σε επιτίδιους να εκμεταλλεύονται τα κενά του συστήματος. Αυτό ήταν το ουσιαστικό πρόβλημα. Οι ελλειπείς έλεγχοι, οι στρεβλώσεις, οι καθυστερήσεις, οι μεταβατικές λύσεις, η έλλειψη διασταυρωτικών ελέγχων. Οι μηχανισμοί που επέτρεπαν να πηγαίνουν οι επιδοτήσεις σε επιτίδιους εις βάρος των πραγματικών παραγωγών. Αντί λοιπόν να συζητήσουμε από την αρχή σοβαρά πώς δημιουργήθηκε αυτό το πρόβλημα και ποιοι πραγματικά ωφελήθηκαν από αυτό, η αντιπολίτευση έχει επιλέξει τον εύκολο δρόμο. Το τσουβάλιασμα. Τσουβαλιάζει υποθέσεις διαφορετικές μεταξύ τους, τσουβαλιάζει πρόσωπα, τσουβαλιάζει συνομιλίες, ερωτήματα, κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις και διοικητικά ζητήματα για να κατασκευάσει μια συνολική εικόνα ενοχής. Αυτή όμως είναι μια εξαιρετικά επικίνδυνη λογική. Γιατί σήμερα μπορεί να αφορά έναν υπουργό ή έναν βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Αύριο όμως θα αφορά συνολικά τη λειτουργία του πολιτικού συστήματος. Διότι αν κάθε πολιτικός που ασχολείται με ένα δύσκολο και προβληματικό χαρτοφυλάκιο κινδυνεύει εκ των υστέρων να κατηγορηθεί απλώς επειδή το πρόβλημα υπήρχε επί των ημερών του, τότε ποιο είναι το μήνυμα προς κάθε επόμενο υπουργό? Μην αγγίζεις δύσκολα ζητήματα, μην ανοίγεις προβληματικούς μηχανισμούς, μην κάνεις ελέγχους, μην συγκρούεσαι με κυκλώματα, μην προσπαθείς να εξηγιάνεις τίποτα, γιατί στο τέλος μπορεί να βρεθείς κατηγορούμενος. Και εδώ βρίσκεται η μεγάλη αντίφαση της αντιπολίτευσης. Επιχειρεί να εμφανίσει ως ύποπτους ανθρώπους που στην πραγματικότητα προσπάθησαν να βάλουν τάξη. Ανθρώπους που ενίσχυσαν τους ελέγχους, προχώρησαν σε θεσμικές αλλαγές, άνοιξαν δύσκολους φακέλους, συγκρούστηκαν με κατεστημένες πρακτικές και κινήθηκαν προς την κατεύθυνση της εξυγίανσης. Άρρωσε, δεν το λέω μόνο εγώ, και ακούστηκε από το ΣΥΡΙΖΑ, από τον κύριο Κόκαλη, και στην Εξεταστική Επιτροπή ακούστηκε από τον κύριο Κορασίδη. Κύριε του Πασόκ, νομίζω τον κύριο Κορασίδη τον ξέρετε, είναι στέλεχός σας και ήρθε στην Εξεταστική Επιτροπή και αναφέρθηκε για την πολύ σημαντική, έχω σημειώσει, συνεισφορά του κυρίου Λιβανού στην εξυγίανση του ΕΠΚΕ. Η κυβέρνηση δεν ισχυρίζεται ότι το πρόβλημα δεν υπήρχε. Το αντίθετο. Λέμε ξεκάθαρα ότι υπήρξαν βαθιές παθογένειες. Όμως άλλο η ύπαρξη ενός διαχρονικού προβλήματος και άλλο η προσπάθεια τεχνητής ποινικής ενοχοποίησης πολιτικών προσώπων χωρίς πραγματικά στοιχεία ζημίας και χωρίς ουσιαστική σύνδεση με παράνομες πράξεις. Και εδώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι η ουσιαστική διαφορά μας. Εμείς επιλέξαμε να κόψουμε τον γόρδιο δεσμό και μεταφέραμε τον ΕΠΚΕ στην ΑΔΕ, ώστε να λυθεί μία και καλή το ζήτημα. Χωρίς σκιές, χωρίς καθυστερήσεις και χωρίς τα παράθυρα που για χρόνια τραυμάτιζαν την αξιοπιστία του συστήματος. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη δεν φοβήθηκε να αναγνωρίσει το πρόβλημα, δεν φοβήθηκε να συγκρουστεί με παθογένειες δεκαετιών και δεν φοβήθηκε να προχωρήσει σε πραγματικές λύσεις. Γι' αυτό και απορρίπτουμε
Προτάσεις που δεν υπηρετούν την αλήθεια ούτε τη θεσμική διαλεύκανση, αλλά επιχειρούν να δημιουργήσουν πολιτικές εντυπώσεις μέσα από τεχνητές ενοχοποιήσεις. Γιατί η δημοκρατία χρειάζεται λογοδοσία και όχι πολιτικά δικαστήρια και κατασκευασμένους ενόχους. Και η χώρα χρειάζεται πολιτικούς που να λύνουν προβλήματα, όχι πολιτικούς που επενδύουν διαρκώς στην τοξικότητα, στην καχυποψία και στην αποξίωση των θεσμών. Σας ευχαριστώ.